Πιστεύω ότι υπάρχει συνείδηση και ανθρωπιά μέσα στον κόσμο. Απλά θα πρέπει ο καθένας να ψάξει μέσα του για να τη βγάλει προς τα έξω. Αυτό νομίζω είναι και το πιο δύσκολο κομμάτι. Αυτό που με ικανοποιεί, σκεφτόμενοι το γεγονός ότι υπάρχουν εθελοντικές ομάδες και άνθρωποι συμμετέχουν, είναι ότι με οδηγεί να σκεφτώ ότι πραγματικά ανάμεσά μας και δίπλα μας και γύρω μας και πάρα πολύ κοντά μας, πολλές φορές χωρίς να το ξέρουμε, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν συνείδηση, που πραγματικά σκέφτονται το κοινό καλό. Απλά κάποιες φορές δεν ξέρουν με ποιο τρόπο να πράξουν ώστε να προσφέρουν και οι ίδιοι κάτι. Και όταν τους δοθεί μια αφορμή, μια ευκαιρία, θα τρέξουν και θα συμμετέχουν, θα συμμετάσχουν. Κάθε άνθρωπος θα ήθελε να αλλάξει τον κόσμο και νομίζω ότι κάθε άνθρωπος που προσπαθεί να τον αλλάξει προσφέρει πολύ περισσότερα από έναν άνθρωπο που απλά το σκέφτεται και δεν κάνει τίποτα γι' αυτό. Σίγουρα δεν μπορούμε να κάνουμε τα πάντα όπως θα θέλαμε, αλλά ό,τι και να κάνουμε είναι καλύτερο από το να μην κάνουμε τίποτα. Δεν λογείται άνθρωπος να μην είναι ενεργός πολίτης και στην κοινωνία που ζει ή στο χωριό του ή στην πόλη του ή γενικά στο κοινωνικό σύνολο. Οφείλουμε να είμαστε ενεργοί πολίτες. Γιατί διαφορετικά είμαστε πρόβατα, δεν είμαστε άνθρωποι. Δεν είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι. Στο νησί που ζούμε, στη Μήλο, ένας πολύ όμορφος τόπος με πάρα πολύ όμορφες παραλίες, είναι πάρα πολύ δύσκολο οι τοπικές αρχές να καλύψουν όλο το εύρος της περιποίησης που χρειάζεται όλο το νησί. Η δική μου γνώμη είναι ότι και ο κόσμος έχει μάθει πλέον να τα περιμένει όλα από το Δήμο, από το κράτος. Δεν μαζεύαμε πια ούτε από την αυλή μας τα ξερά φύλλα. Περιμέναμε να έρθει ο Δήμος να το κάνει αυτό εδώ το πράγμα. Εμείς αυτό που βλέπαμε δεν μας άρεσε και θεωρούσαμε ότι μπορούσαμε να παρέμβουμε. Απλά δεν είχε πάρει και κάποιος την πρωτοβουλία να κάνει την κίνηση, να κάνει ένα κάλεσμα. Αυτό το πράγμα έγινε κάποια στιγμή πριν από 2 χρόνια περίπου και κάποιοι ανταποκριθήκαμε. Η εθελοντική ομάδα Μήλου ξεκίνησε πριν 2 χρόνια. Ήταν βασικά μια ανάγκη πολλών. Απλά ξεκίνησε με μια ανακοίνωση στο Facebook για να καθαρίσουμε μια παραλία και εκεί μαζευτήκαμε γύρω στα 15 άτομα που από τότε σχεδόν όλοι είμαστε μαζί σε κάθε μας δράση. Ο αρχικός σκοπός των δράσεών μας ήταν ο καθαρισμός των παραλιών. Συνεχεία άρχισαμε να βοηθάμε συλλόγους, να βάφουμε δρόμους στενά, να καθαρίζουμε μονοπάτια, ξεχασμένα και παραμελημένα μνημεία και ο απότερος σκοπός μας είναι σιγά σιγά να μπούμε στα σχολεία. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να μάθουμε τα νέα παιδιά ότι πρέπει να νοιάζονται για το χώρο που ζουν. Η εθελοντική ομάδα Μήλου δεν έχει κάποια σχέση με θεσμοθετημένο, σύλλογο ή οτιδήποτε άλλο. Όλοι μαζί ρίχνουμε ο καθένας την ιδέα που έχει, συναποφασίζουμε ποια θα υλοποιηθεί πρώτη συνήθως, γιατί όλες τελικά πραγματοποιούνται. Συναντιόμαστε και ξεκινάμε τη δράση κάθε φορά. Ωραία, τα κλαδιά να τα κάψουμε και μετά με τα παιδιά καθαρίσουμε σιγά σιγά και την παραλία γύρω-γύρω από τα σπίτια. Εντάξει. Είναι πολύ εύκολο να οργανωθούν τέτοιες ομάδες γιατί όντως υπάρχει και το Facebook, υπάρχει το διαδίκτυο πλέον που βοηθάει πάρα πολύ και στη δημιουργία τέτοιων ομάδων και στην οργάνωση τέτοιων δράσεων. Μέσα από την εθελοντική ομάδα γίνονται φιλίες, γίνονται παρέες. Με τα περισσότερα παιδιά που ξεκινήσαμε απλά γνωριζόμαστε. Έχουμε γίνει, πώς το λένε, κοντεύουμε να γίνουμε οικογένεια. Πιστεύω ότι οι εθελοντικές ομάδες πολιτών είναι απαραίτητες για κάθε τόπο, μικρό, μεγάλο, για την Ελλάδα, για κάθε κράτος. Αλλά από εκεί και πέρα είναι και θετικό και για σένα τον ίδιο. Να κάνεις κάτι για την αυλή σου, για την παραλία που πηγαίνεις το καλοκαίρι, για τον δρόμο που περνάς για να πας στη δουλειά σου, για το οτιδήποτε. Πριν μερικά χρόνια νοιαζόμουν για το περιβάλλον, αλλά νοιαζόμουν θεωρητικά. Στην πράξη δεν έκανα κάτι. Μετά στην πορεία ευτυχώς άλλαξα, είδα τα πράγματα αλλιώς και πήρα μέρος στην εθελοντική ομάδα στην πράξη. Σήμερα είναι Σάββατο. Πολλοί φίλοι μου έχουν πάρει τηλέφωνο να πάω μαζί τους για καφέ. Προτίμησα να κάτσω εδώ πέρα γιατί είναι πολύ πιο σημαντικό αυτό που κάνουμε για το νησί από το να κάθεσαι να πίνεις καφέ. Οι δράσεις και γενικά η ομάδα η δική μας
στη Μήλο, η οποία είναι μια κοκκίδα στη γη, νομίζω ότι μπορούν να αλλάξουν πάρα πολλά. Και ήδη αλλάζουν. Ξέρω ότι από άλλα νησιά έχουν ενδιαφερθεί για την ομάδα μας, έχουν μάθει ότι υπάρχει αυτή η ομάδα, έχουν δημιουργηθεί ήδη και ομάδες και σε άλλα νησιά, όπως στην Κίμολο, όπως στην Σύφνο και γενικά παντού. Δηλαδή, είναι να γίνει αρχή. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι ευαίσθητοι, οι οποίοι λειτουργούν ατομικά και προσωπικά. Και μερικοί από αυτούς πραγματικά και με έχουν εντυπωσιάσει, αλλά πολύ λίγοι έχουν καταφέρει να κινήσουν βουνά. Αν έχουν έτσι ευτυχείς συγκυρίες και είναι και πάρα πολλοί πεισματάριδες και έχουν αποφασίσει ένα θέμα να το πάνε στα άκρα. Συνήθως όμως δεν συμβαίνει αυτό. Συνήθως για να μπορέσεις να καταφέρεις κάτι χρειάζεσαι μια ομάδα η οποία να μπορεί και να μοιράζεται δραστηριότητες, αλλά και να ασκεί κοινωνική και πολιτική πίεση. Ένα άτομο από μόνο του δεν μπορεί να κάνει πολλά. Σαφώς και πρέπει όλοι να ενώνονται μια ομάδα ατόμων, να γινόμαστε μια γροθιά έτσι ώστε ο στόχος μας να είναι εφικτός. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μια σκηνή από ταινία που κάποιος έπιασε ένα κομμάτι ξύλο, το ένα κομμάτι έσπασε, τα δύο σπάσανε, τα 4 όμως δεν σπάγανε με τίποτα. Αυτό σημαίνει τη δύναμη της ομάδας. Μία πέτρα είναι απλά μια πέτρα. Μια πέτρα δίπλα σε μια άλλη χτίζει ναό, χτίστηκε Ακρόπολη έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μόνος ο καθένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είμαστε όντα κοινωνικά και έτσι πρέπει να δρούμε ομαδικά και πάντα με γνώμονα το κοινό καλό. Υπάρχουν τα social media, υπάρχει το διαδίκτυο, η πληροφορία διακινείται πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα, ανέξοδα συνήθως, γιατί όλοι λίγο πολύ έχουμε πρόσβαση στο διαδίκτυο, είτε από το σπίτι μας, είτε από έναν φίλο μας, είτε από το σχολείο μας, είτε από μια καφετέρια και είναι πάρα πολύ εύκολο να μεταδοθεί η πληροφορία. Έτσι μας δίνει τη δυνατότητα να οργανωθούμε πολύ πιο καλά και να κάνουμε περισσότερα πράγματα όλοι μαζί. Η Άνιμα είναι σύλλογος προστασίας και περίθαλψης άγριας ζωής. Όπως λέει λοιπόν το όνομά της, ασχολείται, ενδιαφέρεται και προσπαθεί να συμβάλλει στην προστασία και στη διατήρηση της άγριας ζωής, δίνοντας έμφαση στο κομμάτι που ξέρουμε πιο καλά, την περίθαλψη των άγριων ζώων από όλη τη χώρα και την επανένταξή τους στο φυσικό περιβάλλον. Άνιμα, παρακαλώ. Είμαι εθελόντρια σταθμού στην Άνιμα. Απαντάω τηλέφωνα, δίνω οδηγίες στους ανθρώπους που παίρνουν και έχουν κάποια απορία. Μάλλον έχετε βρει μια γερακίνα, δεν είναι αετός. Ο σταθμός πρώτων βοηθειών της Άνιμα δέχεται κλήσεις από όλη την Ελλάδα. Εμείς τους δίνουμε οδηγίες πώς να πιάσουν, αν δεν έχουν ήδη πιάσει το πουλί το άγριο ζώο, πώς να το συσκευάσουν, ώστε να φτάσει στον σταθμό όσο πιο γρήγορα γίνεται. Εάν έχετε κάποιο χαρτόκουτο, είναι το πιο ασφαλές. Είναι πολύ σημαντικό να μην μας βλέπει, για να μην αγχώνεται. Θεωρώ το να γίνει κάποιος εθελοντής στην Άνιμα μια πολύ μοναδική εμπειρία, δεδομένου ότι έρχεσαι σε επαφή με ζώα τα οποία μπορεί και να μην δεις ποτέ στη ζωή σου σε διαφορετικές συνθήκες. Εμπλέκεσαι σε μια διαδικασία που είναι από το να μεγαλώσεις κάτι από πολύ μωρό και να το δεις να απελευθερώνεται στο φυσικό του περιβάλλον, στο να βοηθείς τη θεραπεία ενός άγριου ζώου και επίσης στο να ενημερώνεις τον κόσμο, που είναι και το πιο σημαντικό. Στην Άνιμα ασχολούμαι με τη νοσηλεία των άγριων ζώων. Οι εθελοντές εδώ με βοηθάνε στο να αλλάζουμε τα κουτιά τους, να καθαρίζουμε τα ίδια τα ζώα, να τα ταΐζουμε, να τους δίνουμε φάρμακα και ό,τι άλλο χρειάζεται, δηλαδή ένα ζώο που έχετε εδώ πέρα. James, hold this. Πέρα από τους Έλληνες εθελοντές μας, έχουμε κάθε εξάμηνο και 2 εθελοντές από το ευρωπαϊκό πρόγραμμα EVS που έρχονται εδώ σε πενθήμερη βάση για συγκεκριμένες ώρες. The EVS stands for European Voluntary Service. It's 6 months to a year volunteering within the EU in a different country. It's all funded, so your accommodation, bills, and you get a food allowance all paid for. It's a way of volunteering.
if you don't have the funds to pay to do it. I would definitely recommend EVS to anyone my age. It's a really great way to both experience a new culture, get voluntary experience, do something that's selfless. Εκτός από τα κεντρικά μας γραφεία στην Καλιθέα που υπάρχει και το κέντρο περίθαλψης, είναι ένας χώρος αποκατάστασης στον οποίο μπορούν να μείνουν για αρκετό καιρό. Έχουν τη δυνατότητα να είναι μαζί με άλλα πουλιά σε ένα χώρο ο οποίος μοιάζει λίγο σαν το φυσικό του περιβάλλον, παρόλο που δεν μπορεί να το υποκαταστήσει σε καμία περίπτωση. Και να δούμε τι κάνουν οι φίλοι μας. Προσφέραμε φαγητό. Και νομίζω κανονικά είναι για απελευθέρωση. Θα φτιάξει ο καιρός και θα φύγουμε. Εγώ πάντα πιστεύω ότι ο εθελοντής αμείβεται. Δεν αμείβεται με λεφτά, αμείβεται με άλλα πράγματα. Καταρχάς, η γνωριμία και η επαφή με την άγρια ζωή είναι μοναδική εμπειρία και δεν πληρώνεται πραγματικά με τίποτα. Τα παιδιά που έρχονται σε εμάς όλα υποκύπτουν στη γοητεία του άγριου ζώου, το οποίο το έχουν δει μόνο σε ντοκιμαντέρ, σε κάποια βόλτα στη φύση μακριά, αλλά τώρα το βρίσκουν από κοντά. Μπορούν να μάθουν να το πιάνουν, να κάνουν ενέσεις, να τους δίνουν φάρμακα. Όλο αυτό το πράγμα είναι πολύ ελκυστικό, ειδικά όταν ακολουθείται από την απελευθέρωση. Μια χαρά για απελευθέρωση. Την αφήσουμε, είσαι. Η στιγμή που θα απελευθερωθεί ένα πουλί είναι η ουσία όλων αυτών που συμβαίνουν σε κάθε εθελοντική προσπάθεια. Είναι η στιγμή που πραγματικά επανέρχεται στο φυσικό του περιβάλλον ένα ζώο το οποίο δεν έχει καμία δουλειά μαζί μας και το οποίο δεν πρέπει να το ενοχλούμε σε καμία περίπτωση κανονικά. Είναι η ουσία το ότι στη φύση είμαστε όλοι ίσοι και ως τέτοιοι πρέπει να λειτουργούμε.